Καλησπέρα φίλοι μου, The Fish Magnet. Είμαστε εδώ για ψάρεμα νυχτερινό με το φίλο το Διονύση. Έχει ρίξει και από εκεί κάτι γαλάμια και όση ώρα καθόμαστε εγώ έπιασα δουλίτσα εδώ πέρα. Κοιτάξτε χάος, κοιτάξτε χάος παιδιά. Πρέπει να αλλάξουμε λιγάκι μυαλά, γιατί δεν πάμε καθόλου καλά. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Η πρώτη επιχείρηση καθαρισμού παραλίας. Καλή συνέχεια, γεια σας.